Τι θες την γάτα? Μ' αρέσει που γουργουρίζει. Πού πας, έλα εδώ, στάσου μίδαλα. Στο κάτω. Α, ήρθες, πες κάτω. Κλείσω στο μαμόρι, δεν είναι ο Αύγουστος ακόμα. Είσαι ψυχοπαθής η γάτα. Πας. Είναι φωτογραφία για γάτα αυτή τώρα. Έλα εδώ παιδί μου. Αφού δεν θες το ξέρω. Πεθαίνει μιλάμε, τρελαίνεται. Πού πας, έλα εδώ. Όχι, απαγορεύεται η έξοδος. Μάζεψε τα νύχια, μωρή. Γαμώ τα νύχια, τώρα θα δεις. Τώρα θα δεις, θα σε κάνω. Τώρα θα δεις. Θα σε βγάλω τη φωτογραφία που σ' αρέσει. Πού πας, έλα εδώ σου λέω. Γεια. Άντε. Θα φύγω. Έτσι, μπράβο. Κάτσε αυτό με το κεφάλι. Σου βάζει τα χεράκια πίσω από το χέρι. Καλά, είναι ψυχοπαθής τελείως. Πας. Σου λέω, έλα εδώ. Τώρα θα ξανάρθει. Λάκησε. Έλα. Πόση ώρα πιστεύεις ότι μπορείτε να παίζετε έτσι? Οχ, το έφαγες το κεφάλι, το έφαγες. Καλά αυτό με το χέρι πίσω από το αυτό που προσπαθεί να στο γυρίσει. Σε πιάσα. Το τέρας του Λοχ-Νες. Η τρελή γάτα. Πας να φύγεις, πας να φύγεις. Πάλι με ανάγκασε να παίξουμε παλιόγατα. Αχ, με δαγκώνει. Πού πας, έλα εδώ σου λέω. Πίσω μου σε έχω. Γεια, έλα. Άντε. Δεν θα περιμένω και πολύ. Μπα, έχετε και η αφεντιά της. Άντε, έλα. Σκουλίκ. Είναι νόστιμο. Δεν τρώγεται με τίποτα. Βάλω λίγο γατάκι, λίγο πιπεράκι. Με μάτωσε. Κάτι σου κάνει. Κάλ τα χέρια σου είναι. Έλα εδώ Σκουλίκα, με βοηθήσεις. Είναι η παλιόγατα. Σε κάνω εγώ τσίρκο. Κλείσω στο στόμα μου. Θα σε μπει κανιά μίγα. Πάλι γουρίτσα. Πού πας σου λέω, κάτσε εδώ. Μα σου λέω, κάτσε, μη φεύγεις, είναι Σκουλίκα εδώ. Την πρόγγιξε.